Μάθημα 1. Απόδοση ζωής και διαθέσεις. Η απόδοση της ζωής ενός ατόμου μπορεί να επηρεαστεί από πολλούς παράγοντες. Απολύτως. Οι διαθέσεις μπορούν να επηρεάσουν το πόσο καλά λειτουργούμε στις καθημερινές μας εργασίες. Ποια πιστεύετε ότι είναι μερικά κοινά πράγματα που επηρεάζουν τη διάθεσή μας? Το άγχος, ο ύπνος, ακόμη και η διατροφή μπορεί να έχουν σημαντικό αντίκτυπο. Αυτό είναι λογικό. Είναι σημαντικό να δοθεί προτεραιότητα στην αυτοφροντίδα. Ναι, και η επίγνωση των συναισθηματικών μας καταστάσεων μπορεί να μας βοηθήσει να τις διαχειριστούμε καλύτερα. Πώς συνήθως τονώνετε τη διάθεσή σας όταν αισθάνεστε πεσμένοι? Μου αρέσει να κάνω βόλτες στη φύση. Με βοηθάει πραγματικά να καθαρίσω το μυαλό μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Θεωρώ ότι ακούγοντας μουσική μου ανεβάζει τη διάθεση. Μάθημα 2. Αποστολές εσωτερικού. Μεγάλος. Θα εξετάσω και τις 2 εταιρείες για τις εγχώριες αποστολές μας. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Τι ψάχνει συγκεκριμένα? Θέλω να συγκρίνω τις τιμές και τους χρόνους παράδοσης. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι σημαντικό να βρούμε την καλύτερη τιμή για τις ανάγκες μας. Ναι, και η αξιοπιστία είναι το κλειδί όταν πρόκειται για αποστολή. Απολύτως. Δεν μπορούμε να αντέξουμε καθυστερήσεις στις παραγγελίες μας. Έχετε συνεργαστεί με κάποια ναυτιλιακή εταιρεία στο παρελθόν? Έχω, και η εξυπηρέτηση πελατών μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στην εμπειρία. Οριστικά. Ας φροντίσουμε να επιλέξουμε μια εταιρεία με καλές κριτικές. Μάθημα 3. Ήπιες θερμοκρασίες. Ακούγεται τέλειο. Μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τις ήπιες θερμοκρασίες για το ταξίδι μας. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να απολαύσετε την ύπαιθρο χωρίς ακραίες καιρικές συνθήκες. Ποιες δραστηριότητες πιστεύετε ότι πρέπει να σχεδιάσουμε? Ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε πεζοπορία ή να κάνουμε ένα πικνίκ στο πάρκο. Ακούγονται σαν διασκεδαστικές επιλογές. Μου αρέσει να βρίσκομαι στη φύση. Και εγώ. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να επαναφορτιστείτε. Πιστεύετε ότι πρέπει να κάνουμε κράτηση καταλυμάτων εκ των προτέρων? Ναι, ειδικά από τη στιγμή που θέλουμε να αποφύγουμε την τουριστική περίοδο αιχμής. Δικαίωμα. Θα μας βοηθήσει να εξασφαλίσουμε καλύτερες τιμές και διαθεσιμότητα. Μάθημα 4. Συμβουλές για ταξί. Συνιστάτε να βεβαιωθείτε ότι το ταξί διαθέτει μετρητή λειτουργίας πριν μπείτε. Οριστικά. Με αυτόν τον τρόπο, μπορείτε να αποφύγετε τυχόν απροσδόκητες χρεώσεις. Είχατε εμπειρίες όπου ο μετρητής δεν λειτουργούσε? Ναι, κάποτε κατέληξα να πληρώσω πολύ περισσότερα από όσα περίμενα. Αυτό είναι απογοητευτικό. Είναι σημαντικό να επιβεβαιώσετε τον άβλο πριν ξεκινήσετε τη διαδρομή. Απολύτως. Και πάντα προτιμώ να χρησιμοποιώ αξιόπιστες υπηρεσίες ταξί. Καλή ιδέα. Είναι πιο ασφαλές και συχνά πιο αξιόπιστο. Επιπλέον, είναι πιο εύκολο να επικοινωνείτε με οδηγούς από αξιόπιστες εταιρείες. Ακριβώς. Ας θυμηθούμε αυτές τις συμβουλές για το επόμενο ταξίδι μας. Μάθημα 5. Ο ρόλος των μητέρων. Οι μητέρες είναι πραγματικά λίγο από όλα, έτσι δεν είναι? Ναι. Η μητέρα μου είναι σαν δασκάλα όταν μας βοηθά με τα μαθήματά μας. Αυτή είναι μια υπέροχη προοπτική. Συχνά φορούν τόσα καπέλα.
Ακριβώς. Είναι επίσης πολύ καλός ακροατής όταν πρέπει να μιλήσω για τα προβλήματά μου. Είναι εκπληκτικό πως μπορούν να είναι τόσο έγκυρα όσο και περιποιητικά. Ναι, και φαίνεται ότι ξέρουν πάντα τι να πούν. Ποιους άλλους ρόλους πιστεύεις ότι παίζουν οι μητέρες στη ζωή μας? Είναι σαν σεφ, παρηγορητές και μερικές φορές ακόμη και οι καλύτεροι μας φίλοι. Είναι τόσο αλήθεια. Ας εκτιμήσουμε και ας εκτιμήσουμε όλα όσα κάνουν για εμάς. Μάθημα 6. Γυμναστική. Ασχολείσαι τελευταία? Ναι. Έχω αρχίσει να πηγαίνω τακτικά στο γυμναστήριο. Αυτό είναι φοβερό. Τι είδους προπονήσεις κάνετε? Εστιάζω στην προπόνηση δύναμης και σε κάποια καρδίο. Υπέροχος συνδυασμός. Η προπόνηση δύναμης είναι τόσο ευεργετική για τη γενική υγεία. Οριστικά. Νιώθω πιο δυνατός και πιο ενεργητικός. Έχετε παρατηρήσει αλλαγές από τότε που ξεκινήσατε? Ναι, έχω κερδίσει μυς και βελτίωσα την αντοχή μου. Αυτό είναι φανταστικό. Ας παρακινήσουμε ο ένας τον άλλο να συνεχίσουμε. Μάθημα 7. Slaying the Angel. Σκότωσε τον άγγελο στο σπίτι. Είναι μια δυνατή φράση, έτσι δεν είναι? Είναι. Μιλάει για τις προσδοκίες που έχουν οι νεαρές γυναίκες. Ναι, η έννοια του «αγγέλου στο σπίτι» μπορεί να είναι αρκετά περιοριστική. Ακριβώς. Οι γυναίκες πρέπει να μπορούν να εκφράζουν τον πραγματικό τους εαυτό χωρίς περιορισμούς. Ποιες αδικίες πιστεύετε ότι διαιωνίζει αυτή η ιδέα? Συχνά οδηγεί σε αισθήματα ανεπάρκειας και πίεση για συμμόρφωση. Αυτό είναι αλήθεια. Η απελευθέρωση από αυτά τα στερεότυπα είναι απαραίτητη για την ενδυνάμωση. Ναι, και η κοινή χρήση των ιστοριών μας μπορεί να βοηθήσει στην ευαισθητοποίηση σχετικά με αυτά τα ζητήματα. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον στην πρόκληση των κοινωνικών κανόνων. Μάθημα 8. Διαχείριση εργασιών. Τι γίνεται αν έχω πάρα πολλές εργασίες να χειριστώ? Χωρίστε τα σε μικρότερα, διαχειρίσιμα. Αυτό ακούγεται σαν μια καλή προσέγγιση. Μπορεί να κάνει τα πράγματα να αισθάνονται λιγότερο συντριπτικά. Ακριβώς. Η εστίαση σε μία εργασία τη φορά μπορεί να ενισχύσει την παραγωγικότητα. Έχετε κάποιες συμβουλές για το πώς να ιεραρχήσετε τις εργασίες? Ναι, συνήθως ξεκινώ με τις πιο επίγουσες ή αυτές με προθεσμίες που πλησιάζουν. Αυτό είναι λογικό. Βοηθά στη διατήρηση των επιπέδων στρες χαμηλά. Και μην ξεχνάτε να επιβραβεύετε τον εαυτό σας μετά την ολοκλήρωση των εργασιών. Φοβερή ιδέα. Ένα μικρό κίνητρο μπορεί να πάει πολύ μακριά. Μάθημα 9. Διαπραγμάτευση συμφωνιών. Επίσης, ας διαπραγματευτούμε καλύτερες συμφωνίες με τους προμηθευτές μας. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Η οικοδόμηση καλών σχέσεων μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερους όρους. Ακριβώς. Έχεις σκεφτεί τι να πεις όταν τους μιλάς? Ναι, σκοπεύω να τονίσω την πίστη μας και τον όγκο των παραγγελιών μας. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Δείχνει ότι είστε πολύτιμος πελάτης. Δικαίωμα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι καταλαβαίνουν ότι και οι δύο υποφελούμαστε από αυτό. Καλή ιδέα. Η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε επιτυχημένες διαπραγματεύσεις.
Ας ετοιμάσουμε μερικά σημεία συζήτησης πριν επικοινωνήσουμε. Ναι, είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πόσο αποτελεσματικοί μπορούμε να είμαστε. Μάθημα 10. Κομψός σχεδιασμός ρούχων. Πρέπει να βρω ένα κομψό ντύσιμο για την εκδήλωση. Και εγώ. Νομίζω ότι θα πάω για ένα φόρεμα. Τι γίνεται με εσάς? Μπορεί να πάω για ένα ωραίο κοστούμι. Είναι πάντα μια κλασική επιλογή. Ακούγεται κοφτό. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο χρώμα στο μυαλό σας? Σκέφτομαι το μπλε ναυτικό. Είναι κομψό αλλά ευέλικτο. Μεγάλη επιλογή. Το navy ταιριάζει πολύ με πολλά αξεσουάρ. Ακριβώς. Τι είδους φόρεμα σκέφτεσαι? Κλείνω προς κάτι λουλουδάτο. Αισθάνεται φρέσκο και διασκεδαστικό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ας φροντίσουμε να συμπληρώνουμε ο ένας το στυλ του άλλου. Μάθημα 11. Ένα πολύ αναγκαίο διάλειμμα. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας. Θα είναι ένα πολύ αναγκαίο διάλειμμα από την καθημερινότητά μας. Πράγματι. Αξίζουμε λίγο χρόνο για να χαλαρώσουμε και να επαναφορτιστούμε. Ακριβώς. Τι δραστηριότητες θέλετε να κάνετε όσο λείπουμε? Θα ήθελα να εξερευνήσω μερικά τοπικά αξιοθέατα και να απολαύσω τη φύση. Αυτό ακούγεται τέλειο. Το να είμαι έξω πάντα με βοηθάει να νιώθω ανανεωμένος. Ναι, και μπορούμε επίσης να δοκιμάσουμε μερικά νέα φαγητά όσο είμαστε εκεί. Απολύτως. Το φαγητό είναι τόσο σημαντικό μέρος του ταξιδιού. Ας σχεδιάσουμε το δρομολόγιο μας για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας. Ναι, ανυπομονώ να δημιουργήσουμε μαζί υπέροχες αναμνήσεις. Μάθημα 12. Η ηρωνία στην ιστορία. Πράγματι, είναι ηρωνικό ότι ακριβώς όταν χώρες όπως η Σοβιετική Ένωση κατέρεαν, Ναι, σηματοδότησε μια σημαντική αλλαγή στην παγκόσμια πολιτική. άνοιξε την πόρτα για νέες ευκαιρίες και προκλήσεις. Απολύτως. Οι αλλαγές έγιναν αισθητές παγκοσμίως, επηρεάζοντας πολλές ζωές. Ποια πιστεύετε ότι ήταν μερικά από τα άμεσα αποτελέσματα? Πολλοί άνθρωποι βίωσαν την ελπίδα, αλλά και την αβεβαιότητα για το μέλλον. Αυτό είναι αλήθεια. Η μετάβαση σε νέα συστήματα μπορεί να είναι αρκετά δύσκολη. Ναι, αλλά επέτρεψε επίσης να αναδυθούν νέες ιδέες και μεταρρυθμίσεις. Είναι συναρπαστικό πως η ιστορία διαμορφώνει το παρόν και το μέλλον μας. Μάθημα 13. Γλωσσική φραγμή. Είναι ενδιαφέρον πως τα γλωσσικά εμπόδια επηρεάζουν την επικοινωνία σε αυτή την περιοχή. Ναι, τα αγγλικά δεν ομιλούνται ευρέως εκεί, επομένως μπορεί να είναι δύσκολο για τους ταξιδιώτες. Ακριβώς. Πώς πιστεύετε ότι οι επισκέπτες μπορούν να ξεπεράσουν αυτά τα εμπόδια? Η εκμάθηση μερικών βασικών φράσεων στην τοπική γλώσσα μπορεί να είναι πραγματικά χρήσιμη. Οριστικά. Δείχνει σεβασμό και μπορεί να ανοίξει πόρτες για καλύτερες αλληλεπιδράσεις. Επιπλέον, η χρήση μεταφραστικών εφαρμογών μπορεί να βοηθήσει σε συνομιλίες σε πραγματικό χρόνο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Κάνει την επικοινωνία πολύ πιο εύκολη. Ναι, και η γλώσσα του σώματος μπορεί επίσης να βοηθήσει στη μετάδοση μηνυμάτων όταν οι λέξεις αποτυγχάνουν. Αληθείς. Είναι εκπληκτικό πόσα πολλά μπορούν να επικοινωνήσουν χωρίς να μιλήσουν. Μάθημα 14. Αρνητικές επιδράσεις. Έχετε βιώσει ποτέ αρνητικές επιπτώσεις από το άγχος?
Ναι, μερικές φορές αισθάνομαι συγκλονισμένος, ειδικά με στενές προθεσμίες. Αυτό είναι κατανοητό. Το άγχος μπορεί πραγματικά να επηρεάσει την ευημερία μας. Απολύτως. Επηρεάζει τόσο τη ψυχική όσο και τη σωματική μου υγεία. Τι κάνετε συνήθως για να διαχειριστείτε αυτό το άγχος? Προσπαθώ να κάνω μικρά διαλύματα και να κάνω ασκήσεις βαθιάς αναπνοής. Είναι υπέροχες τεχνικές. Θεωρώ ότι η βόλτα με βοηθά να καθαρίσω το μυαλό μου. Ναι, ο καθαρός αέρας μπορεί να είναι τόσο αναζωογονητικό. Ας κάνουμε ένα σημείο να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον στη διαχείριση του άγχους. Μάθημα 15. Όμορφοι προορισμοί. Έχω ακούσει ότι το μέρος είναι γνωστό για τις παρθένες παραλίες, τη γραφική θέα και τη ζωντανή νυχτερινή ζωή. Ναι, ακούγεται σαν ένα τέλειο μέρος διακοπών. Τι δραστηριότητες θα θέλατε να κάνετε εκεί? Θα ήθελα πολύ να χαλαρώνω στην παραλία κατά τη διάρκεια της ημέρας και να εξερευνώ τις τοπικές αγορές τη νύχτα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Μου αρέσει να ανακαλύπτω την τοπική κουζίνα. Απολύτως. Το φαγητό σε τοπικά εστιατόρια είναι ένα από τα αγαπημένα μου μέρη του ταξιδιού. Κι εγώ. Τα φρέσκα θαλασσινά δίπλα στην παραλία θα ήταν σίγουρα ένα αποκορύφωμα. Και ίσως θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε και κάποια θαλάσσια σπορ κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ναι. Το κολύμβηση με αναπνευστήρα ή το paddleboard θα ήταν τόσο διασκεδαστικό. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι εκεί σύντομα. Ακούγεται σαν ονειρεμένος προορισμός. Μάθημα 16. Υπηρεσίες μεταφοράς. Αυτό είναι βολικό. Πόσο συχνά έρχονται τα λεωφορεία? Έρχονται κάθε 15 λεπτά, οπότε δεν θα χρειαστεί να περιμένουμε πολύ. Είναι υπέροχο να το ακούς. Κάνει τη μετακίνηση πολύ πιο εύκολη. Ακριβώς. Επιπλέον, μας επιτρέπει να μεγιστοποιήσουμε το χρόνο μας για εξερεύνηση. Υπάρχουν συγκεκριμένα μέρη που θέλετε να επισκεφτείτε όσο βρισκόμαστε εκεί? Θα ήθελα πολύ να ελέγξω τα τοπικά αξιοθέατα και ίσως κάποια κρυμμένα πετράδια. Ναι, είναι πάντα συναρπαστικό να ανακαλύπτεις κάτι νέο. Ας φτιάξουμε μια λίστα με μέρη που θέλουμε να εξερευνήσουμε μαζί. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ για αυτή την περιπέτεια. Μάθημα 17. Μοναδικές ιδέες για δώρα. Ψάχνω για μια μοναδική ιδέα δώρου. Κάποιες προτάσεις. Τι θα λέγατε για μια εξατομικευμένη ποδιά με διασκεδαστική προσφορά ή σχέδιο? Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Είναι και πρακτικό και στοχαστικό. Ακριβώς. Προσθέτει μια ιδιαίτερη πινελιά σε κάτι που χρησιμοποιούμε καθημερινά. Πιστεύετε ότι πρέπει να συμπεριλάβουμε κάποια μαγειρικά εργαλεία μαζί του? Ναι, αυτό θα έκανε το δώρο ακόμα πιο ολοκληρωμένο. Τι είδους εργαλεία πιστεύετε ότι θα ήταν καλύτερα? Ίσως ένα ωραίο σετ από κουτάλια μέτρησης ή ένα σύρμα θα ήταν τέλειο. Ας κάνουμε πράξη αυτό το σχέδιο. Θα είναι ένα ξέχαστο δώρο. Μάθημα 18. Συναρπαστικά σχέδια. Α. Ανυπομονώ να το δω. Πότε σκέφτεσαι να πας? Σκοπεύω να επισκεφθώ τον επόμενο μήνα. Θα είναι τόσο συναρπαστικό. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τι ελπίζετε να δείτε και να κάνετε? Θέλω να εξερευνήσω την τοπική κουλτούρα και να δοκιμάσω νέα φαγητά. Ναι. Το φαγητό είναι τόσο απαραίτητο μέρος του ταξιδιού.
Απολύτως. Έχω ακούσει ότι το φαγητό του δρόμου είναι απίστευτο εκεί. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Ας φροντίσουμε να τραβήξουμε πολλές φωτογραφίες. Στα σίγουρα. Θέλω να παθανατήσω κάθε στιγμή αυτής της περιπέτειας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα ακούσω τα πάντα όταν επιστρέψετε. Μάθημα 19. Αντιμετώπιση προκλήσεων. Αντιμετωπίσατε άλλες προκλήσεις ενώ ταξιδεύατε? Ναι, ένιωθα κάπως μόνος μερικές φορές, ειδικά σε ένα νέο περιβάλλον. Αυτό είναι κατανοητό. Τα νέα μέρη μπορεί μερικές φορές να αισθάνονται απομονωμένα. Ακριβώς. Μου πήρε λίγο χρόνο για να προσαρμοστώ στο άγνωστο περιβάλλον. Βρήκατε τρόπους να ξεπεράσετε αυτό το συναίσθημα? Άρχισα να απευθύνομαι σε συνταξιδιώτες και ντόπιους, κάτι που βοήθησε. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Η σύνδεση με άλλους μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Ναι, εμπλούτησε πραγματικά την εμπειρία μου και με έκανε να νιώσω περισσότερο σαν στο σπίτι μου. Ας το θυμόμαστε αυτό για τα μελλοντικά μας ταξίδια. Είναι σημαντικό να παραμείνετε συνδεδεμένοι. Μάθημα 20. Ταξιδιωτικές εμπειρίες. Γεια σου. Άκουσα ότι πήγες πρόσφατα ταξίδι. Πώς ήταν το ταξίδι σας? Ήταν φανταστικό. Πρέπει να εξερευνήσω μερικά όμορφα μέρη. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ποιο ήταν το αποκορύφωμα του ταξιδιού σας? Νομίζω ότι η επίσκεψη στους ιστορικούς χώρους ήταν το πιο αξέχαστο μέρος. Αυτό είναι υπέροχο. Η ιστορία πάντα προσθέτει βάθος στις ταξιδιωτικές εμπειρίες. Ναι, και έμαθα τόσα πολλά για την τοπική κουλτούρα. Δοκίμασες κάποιο νέο φαγητό όσο ήσουν εκεί? Απολύτως. Δοκίμασα πιάτα που δεν είχα ξανασυναντήσει. Μου αρέσει αυτό. Το φαγητό μπορεί να είναι ένας υπέροχος τρόπος για να γνωρίσετε ένα μέρος. Μάθημα 21. Επιλογές Νούνταλ. Δοκίμασα μόνο να χρησιμοποιήσω χυλοπίτες ρυζιού στα πιάτα μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Αλλά θα πρέπει να δοκιμάσετε τα νούνταλς με αυγά την επόμενη φορά. Ποια είναι η διαφορά στη γεύση και την υφή? Τα νούνταλς με αυγά είναι πιο πλούσια και έχουν ωραία, λαστιχωτή υφή. Ακούγεται νόστιμο. Θα το έχω υπόψη μου για την επόμενη συνεδρία μαγειρικής μου. Θα τα λατρέψετε. Δίνουν μια διαφορετική διάσταση στα πιάτα. Μεγάλος. Σίγουρα θα πειραματιστώ και με τους δύο τύπους. Επιτρέψτε μου να ξέρω πώς πάει. Θα ήθελα πολύ να ακούσω για τις δημιουργίες σας. Θα το κάνω. Η μαγειρική είναι πάντα πιο διασκεδαστική όταν δοκιμάζεις νέα πράγματα. Μάθημα 22. Βασικά στοιχεία για γατάκι. Δικαίωμα. Θα πρέπει επίσης να πάρουμε ένα ξύσιμο για το γατάκι. Απολύτως. Είναι απαραίτητο για την υγεία και την ευημερία τους. Θα βοηθήσει επίσης να διατηρήσουμε τα έπιπλά μας ασφαλή. Ναι. Επιπλέον, δίνει στο γατάκι ένα μέρος για παιχνίδι και εξερεύνηση. Έχετε δει καλές επιλογές στο διαδίκτυο? Έχω. Υπάρχουν μερικά πραγματικά χαριτωμένα και ανθεκτικά διαθέσιμα. Αυτό είναι υπέροχο. Ας διαλέξουμε αυτό που ταιριάζει στο χώρο μας. Ναι, και μπορούμε επίσης να πάρουμε μερικά παιχνίδια για να διασκεδάσουμε το γατάκι. Τέλειος.
Ακούγεται ότι το μικρό μας φουρνάκι θα χαρεί πολύ. Μάθημα 23. Νιώθοντας άνετα. Οριστικά. Αισθάνομαι πιο άνετα και με ενέργεια στο χώρο μου τώρα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Τι αλλαγές κάνατε? Ξεπέρασα και πρόσθεσα μερικά φυτά για φρέσκια ατμόσφαιρα. Τα φυτά φωτίζουν πραγματικά ένα δωμάτιο. Ποια διάλεξες? Πήρα ένα φυτό φιδιού και μερικά παχύφυτα. Είναι εύκολο στη φροντίδα τους. Υπέροχες επιλογές. Μπορούν επίσης να βελτιώσουν πραγματικά την ποιότητα του αέρα. Ακριβώς. Επιπλέον, αναδιάταξα τα έπιπλα για να δημιουργήσω μια πιο ανοιχτή διάταξη. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μια καλή διάταξη μπορεί να αλλάξει εντελώς την ατμόσφαιρα. Είμαι τόσο χαρούμενος που το έκανα. Αισθάνεται σαν ένας εντελώς νέος χώρος. Μάθημα 24. Καλοκαιρινές διακοπές. Πολλοί πηγαίνουν διακοπές το καλοκαίρι, δεν νομίζετε? Απολύτως. Είναι η τέλεια στιγμή για να χαλαρώσετε και να εξερευνήσετε νέα μέρη. Και παίρνουμε καλοκαιρινές διακοπές από το σχολείο, που το κάνει ακόμα καλύτερο. Ναι. Αυτά τα μεγάλα διαλύματα είναι εξαιρετικά για επαναφόρτιση. Έχετε σχέδια για αυτό το καλοκαίρι? Σκέφτομαι να επισκεφτώ την παραλία με κάποιους φίλους. Ακούγεται τόσο διασκεδαστικό. Η παραλία είναι πάντα μια καλή ιδέα. Τι γίνεται με εσάς? Σχεδιάζονται κάποια συναρπαστικά ταξίδια? Μπορεί να πάω για πεζοπορία στα βουνά. Μου αρέσει να βρίσκομαι σε εξωτερικούς χώρους. Μάθημα 25. Στυλ ηγεσίας. Από την άλλη πλευρά, ένα αυταρχικό στυλ ηγεσίας μπορεί να είναι απαραίτητο σε ορισμένες καταστάσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης, η γρήγορη λήψη αποφάσεων είναι ζωτικής σημασίας. Ακριβώς. Μπορεί να βοηθήσει στη διατήρηση της τάξης όταν ο χρόνος είναι ουσιαστικός. Αλλά ποια πιστεύετε ότι είναι τα μειονεκτήματα αυτής της προσέγγισης? Μπορεί να καταπνίξει τη δημιουργικότητα και να αποθαρρύνει τη συμμετοχή της ομάδας. Ναι, και μπορεί να οδηγήσει σε δυσαρέσκεια μεταξύ των μελών της ομάδας. Η εξισορρόπηση της εξουσίας με τη συνεργασία είναι το κλειδί, δεν νομίζετε? Απολύτως. Οι αποτελεσματικοί ηγέτες ξέρουν πότε να προσαρμόσουν το στυλ τους. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για διαφορετικά στυλ ηγεσίας μαζί. Μάθημα 26. Ζητήματα θορύβου. Γεια, με συγχωρείτε. Έχω πρόβλημα με το θόρυβο στο διαμέρισμά μου. Όχι. Αυτό ακούγεται απογοητευτικό. Τι είδους θόρυβος είναι? Είναι κυρίως από το δρόμο. Τα αυτοκίνητα και οι κατασκευές δυσκολεύουν τη συγκέντρωση. Μπορώ να φανταστώ. Έχετε δοκιμάσει να χρησιμοποιήσετε ακουστικά ακύρωσης θορύβου? Δεν το έχω κάνει ακόμα, αλλά έχω ακούσει ότι μπορεί να είναι πολύ αποτελεσματικά. Πραγματικά είναι. Χρησιμοποιώ το δικό μου όλη την ώρα, ειδικά όταν σπουδάζω. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Ίσως θα έπρεπε να επενδύσω σε ένα ζευγάρι. Οριστικά. Θα μπορούσε να κάνει μεγάλη διαφορά στην άνεσή σας. Θα το κοιτάξω. Ευχαριστώ για την πρόταση. Μάθημα 27. Εστίαση στον έλεγχο. Εστιάστε σε αυτά που μπορείτε να ελέγξετε αντί να ανησυχείτε για τα υπόλοιπα.
Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα προσπαθήσω να το κάνω όταν νιώθω καταπονημένος. Βοηθά πραγματικά να δώσετε προτεραιότητα στην ενέργειά σας σε διαχειρίσιμες εργασίες. Ναι, ειδικά σε περιόδους άγχους. Πώς διαχειρίζεστε το άγχος? Μου αρέσει να φτιάχνω λίστες και να χωρίζω τις εργασίες σε μικρότερα βήματα. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Θα έπρεπε να αρχίσω να το κάνω κι εγώ. Το παν είναι να κάνεις ένα βήμα τη φορά. Ακριβώς. Ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλο για να παραμείνουμε οργανωμένοι. Απολύτως. Μπορούμε να ελέγχουμε ο ένας τον άλλον τακτικά. Μάθημα 28. Ομαλή δρόμη. Οι φαρδίοι, ομαλοί δρόμοι επιτρέπουν στα αυτοκίνητα και τα λεωφορεία να ταξιδεύουν γρήγορα από το ένα μέρος στο άλλο. Ναι, κάνει τη μετακίνηση πολύ πιο εύκολη και αποτελεσματική. Έχετε παρατηρήσει πως μειώνει σημαντικά το χρόνο ταξιδιού? Οριστικά. Είναι εξαιρετικό για τη μείωση της κυκλοφοριακής συμφόρησης. Και οι ασφαλέστεροι δρόμοι μπορούν επίσης να οδηγήσουν σε λιγότερα ατυχήματα. Ακριβώς. Είναι ωφέλιμο για όλους το δρόμο. Τι πιστεύετε για τα μέσα μαζικής μεταφοράς στην περιοχή? Είναι συνήθως αξιόπιστα, ειδικά όταν οι δρόμοι είναι σε καλή κατάσταση. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για το πως οι οδικές υποδομές επηρεάζουν την καθημερινότητά μας. Μάθημα 29. Νέοι φίλοι. Δεν έχω φίλους να κολυμπήσω. Αυτό είναι πολύ κακό. Το κολύμπι μπορεί να είναι πολύ πιο διασκεδαστικό με φίλους. Συμφωνώ. Για να το κάνω καλύτερο, πήγα στο pet store και αγόρασα άλλα 3 χρυσόψαρα. Αυτή είναι μια δημιουργική ιδέα. Το χρυσόψαρο μπορεί επίσης να είναι υπέροχη σύντροφη. Τα έβαλα στο ενιδρίο και φαίνεται να τα πάνε καλά. Αυτό είναι υπέροχο. Το να βλέπεις ψάρια να κολυμπούν μπορεί να είναι αρκετά χαλαρωτικό. Ναι, είναι σαν να έχεις έναν μικρό υποβρύχιο κόσμο στο σπίτι. Ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα μικρό πάρτι στην πισίνα κάποια στιγμή. Θα μου άρεσε πολύ. Θα μπορούσε να είναι ο τέλειος τρόπος για να απολαύσετε το καλοκαίρι. Μάθημα 30. Εξερεύνηση θησαυρών. Ας επιδοθούμε σε μερικά ψώνια σήμερα. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Πού θέλετε να πάτε? Τι θα λέγατε για εκείνο το παλαιοπωλείο στο κέντρο της πόλης? Φοβερή ιδέα. Μου αρέσει να ψάχνω για μοναδικά αντικείμενα εκεί. Ναι, ας πάμε μέσα και ας δούμε τι θησαυρούς μπορούμε να βρούμε. Είμαι ενθουσιασμένος. Ποτέ δεν ξέρεις τι κρυμμένα διαμάντια μπορεί να περιμένουν. Ακριβώς. Είναι πάντα μια περιπέτεια η εξερεύνηση νέων καταστημάτων. Και μπορεί ακόμη και να βρούμε κάτι ιδιαίτερο να πάρουμε σπίτι. Ας φτιάξουμε μια μέρα και ας απολαύσουμε το κυνήγι. Μάθημα 31. Μέσα μαζικής μεταφοράς. Σκεφτόμουν τα μέσα μαζικής μεταφοράς για το ταξίδι μας. Σχεδιάζουμε να οδηγήσουμε, αλλά είναι σε μικρή απόσταση. Αυτό είναι βολικό. Μερικές φορές η οδήγηση είναι ευκολότερη από την πλοήγηση στη δημόσια συγκοινωνία. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορούμε να σταματήσουμε όποτε θέλουμε στην πορεία. Ναι. Η ευελιξία είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα του αυτοκινήτου. Αλλά τα μέσα μαζικής μεταφοράς μπορούν να είναι μια καλή επιλογή εάν χρειάζεται να χαλαρώσουμε.
Αληθείς. Μας επιτρέπει να απολαμβάνουμε το τοπίο χωρίς να ανησυχούμε για την κίνηση. Ας έχουμε υπόψη και τις δύο επιλογές και ας αποφασίσουμε πιο κοντά στην ημερομηνία. Σαν σχέδιο ακούγεται. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας. Μάθημα 32. Επίσκεψη στην Ταϊλάνδη. Ναι, είμαι. Σκέφτομαι να επισκεφτώ την Ταϊλάνδη. Έχετε πάει εκεί πριν? Όχι, δεν το έχω κάνει, αλλά έχω ακούσει ότι είναι όμορφο. Είναι πραγματικά. Οι παραλίες και ο πολιτισμός είναι καταπληκτικές. Ανυπομονώ να εξερευνήσω τις αγορές και να δοκιμάσω το φαγητό. Θα λατρέψετε το φαγητό του δρόμου. Είναι νόστιμο και οικονομικό. Αυτό έχω ακούσει. Τι άλλο δεν πρέπει να χάσω? Φροντίστε να επισκεφθείτε τους ναούς. Κόβουν την ανάσα. Μεγάλος. Σίγουρα θα το προσθέσω στη λίστα μου. Ας προγραμματίσουμε μαζί. Μάθημα 33. Ο καιρός στο Περού. Αυτό ακούγεται λογικό. Πώς είναι ο καιρός στο Περού την καλύτερη περίοδο για να επισκεφτείτε? Συνήθως, η καλύτερη εποχή είναι από το Μάιο έως το Σεπτέμβριο, όταν είναι ξηρός και ηλιόλουστος. Αυτό είναι τέλειο. Έχω ακούσει ότι είναι υπέροχο για πεζοπορία και εξερεύνηση. Απολύτως. Οι θερμοκρασίες είναι ήπιες, κάνοντας τις υπαίθριες δραστηριότητες απολαυστικές. Ποια μέρη πιστεύετε ότι πρέπει να δώσω προτεραιότητα κατά την επίσκεψή μου? Σίγουρα δεν πρέπει να χάσετε το Μάτσου Πίτσου και την Ιερή Κοιλάδα. Αυτά είναι στη λίστα μου. Ανυπομονώ να δω τα ερείπια. Θα τα λατρέψετε. Το τοπίο κόβει την ανάσα. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε περισσότερες συμβουλές για το ταξίδι μου. Θέλω να το αξιοποιήσω στο έπακρο. Μάθημα 34. Σχεδιάζοντας ένα ξέχαστο ταξίδι. Είμαι σίγουρος ότι θα έχετε ένα ξέχαστο ταξίδι. Μεγάλος. Θα το κλείσω σήμερα και μπορούμε να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε το δρομολόγιο μας. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ποιες δραστηριότητες θέλετε να συμπεριλάβετε? Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω τις τοπικές αγορές και να δοκιμάσω κάποιο street food. Ναι, το φαγητό είναι τόσο σημαντικό μέρος της εμπειρίας. Απολύτως. Επιπλέον, θέλω να επισκεφτώ μερικά πολιτιστικά ορόσημα. Φοβερή ιδέα. Θα πρέπει επίσης να αφήσουμε λίγο χρόνο για χαλάρωση. Οριστικά. Η εξισορρόπηση των περιηγήσεων στα αξιοθέατα με το χρόνο διακοπής λειτουργίας είναι το κλειδί. Ας οριστικοποιήσουμε τις λεπτομέρειες σύντομα. Δεν μπορώ να περιμένω. Μάθημα 35. Το ταξίδι του Μπίγκαλ. Το Μπίγκαλ και το πλοίο έφυγαν από την Αγγλία το 1831. Αυτό είναι σωστό. Ήταν ένα τόσο σημαντικό ταξίδι στην ιστορία. Το ταξίδι του πλοίου έκανε το Δαρβίνο σε όλο τον κόσμο, έτσι δεν είναι? Ναι, του παρήχε ανεκτήμητες εμπειρίες και παρατηρήσεις. Ποιες πιστεύετε ότι ήταν μερικές από τις πιο σημαντικές ανακαλύψεις που έκανε? Οι μελέτες του για την ποικιλία των ειδών ήταν πρωτοποριακές. Απολύτως. Άλλαξαν τον τρόπο που κατανοούμε την εξέλιξη. Είναι συναρπαστικό πως ένα ταξίδι μπορεί να επηρεάσει τόσο βαθιά την επιστήμη. Ναι, και δείχνει τη σημασία της εξερεύνησης και της περιέργειας.